Hello! Πάμε Αλβανία. Μας έχουν καλέσει κάποιοι οικογενειακοί φίλοι και ξεκινάμε σήμερα το βράδυ. Είναι Πέμπτη, είναι Μεγάλη Πέμπτη και τώρα θα ξεκινήσω φτιάχνω τη βαλίτσα μου. Είμαστε σε αυτό το στάδιο που έχω απλά βάλει όλα τα ρούχα στο κρεβάτι και εδώ. Έχω αποφασίσει δηλαδή θα πάρω μαζί μου και απλά μένει να τα βάλω όλα στη βαλίτσα. Θα τα φορέσω και όλα σας τα δείξω και μετά θα σας δείξω και το τελικό αποτέλεσμα. Πήγα για κομμωτήριο το πρωί και τα έχω βάλει έτσι σε μπάνι και φράτσα εδώ για να διατηρηθούν. Έχω φτιάξει και τα νύχια μου στη χαρά και είμαστε έτσι εδώ έτοιμοι. Τελείωσα. Πω είμαι και λίγο συνεχωμένη, τέλος πάντων. Τελείωσα, μάζεψα όλα. Έχω φτιάξει και τον SSR, το έχω υπερμπουκώσει. Καλλιτικά, κρέμες, φακή επαφής, κρέμες προσώπου, τηλιακά και αυτά. Περιποίηση προσώπου από την εταιρεία μου. Σκέφτομαι να κάνω και ένα photo shooting με τα καινούργια προϊόντα. Και λαδάκι και χτένα μαλλιών. Και έτοιμη και η βαλίτσα. Εδώ είναι τα δικά μου και εδώ είναι του Ιμπραήμ. Τα παπούτσια, κάτι χάπια εκεί πέρα. Έχω πάρει συνολικά 6 outfit. Εδώ έχω βάλει τα τσαντάκια και τις μπαλαρίνες μου. Η τσάντα που θα έχω στο δρόμο. Και είναι όλα έτοιμα. Εντάξει, αυτό εδώ το έχω... πώς το λένε, είναι η Kende, είναι η εταιρεία με τα σεντόνια και μου στείλουν τα σεντόνια μέσα σε τέτοια πουκιά τα οποία τα έχω κρατήσει και αποθηκεύω τσαντάκια και παπούτσα. Αυτά τα outfit μου. Αποφάσισα να μην βγάλω τα outfit πριν για να τα δείτε συνέχεια του βίντεο. Ελπίζω να μην κρυώσω. Έχω προσπαθήσει να μην έχω πολύ καλοκαιρινά, πολύ νηξιάτικα. Να έχω και κάτι από πάνω, γιατί θα έχει λίγο κρύο. Εδώ έχει 26 βαθμούς σήμερα. Εκεί θα έχει 18, θα φτάσουμε. Εντάξει, όλα καλά. Θα έχω και το blazer από πάνω. Και θα πάρω και ένα παλτό, γιατί το βράδυ μπορεί να έχει κρύο. Νομίζω όλα καλά. Δεν θα κλείσω ακόμα τη βαλίτσα, μήπως θέλω κάτι να βγάλω και ή να προσθέσω, ξέρω εγώ. Πάω να μαζέψω το υπόλοιπο σπίτι, να το αφήσω καθαρό, να αλλάξω και σεντόνια στο κρεβάτι και να κάτσω να ξεκουραστώ. Έχω 4 ώρες μπροστά μου περίπου και θα τα πούμε όταν ξεκινήσουμε.
Άιου 40, μόλις φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Περάσαμε νωρίτερα και από Αργυρόκαστρο, το βλέπετε στα προηγούμενα πλάνα. Το ξενοδοχείο είναι πολύ όμορφο. Ήρθαμε να ξεκουραστούμε λίγο, το βράδυ θα πάμε στην Ανάσταση και ήθελα να σας δείξω. Λοιπόν, ήθελα να σας δείξω τι πήρα από τα Τύρανα, από το Beauty. Πήρα αυτές τις κορεάτικες μάσκες από 3,5 με 4,5 ευρώ κάθε μία έκανε. Να τις πάρω μαζί μου στην Αθήνα. Χρησιμοποιώ ήδη αυτή την εταιρεία, Round Lamp, έχω το αντιλιακό της, το καλύτερο αντιλιακό ever. Έχω χρησιμοποιήσει από Skin 1004, έχω χρησιμοποιήσει τον ορό αυτή της σειράς και έχω χρησιμοποιήσει επίσης, κατά τα έξι απίστευτο, από το Anua, το Cleansing Oil, το καλύτερο καθαριστικό προσώπου. Εγώ γενικά όταν βάφουμε κάνω double cleanse, πρώτα το λαδάκι και μετά ένα καθαριστικό οποιοδήποτε. Χρησιμοποιώ της CeraVe. Το καλύτερο καθαριστικό λαδάκι, αφαιρεί όλη τη λιπαρότητα, το μακιγιάζ, τη μάσκα, τα πάντα όλα. Λοιπόν, θα ξεκουραστούμε λίγο τώρα, θα βάλω μια μάσκα. Νομίζω θα βάλω αυτήν εδώ, μια ενδοτική, να έχω έτσι δροσερό, ενδεδομένο πρόσωπο. Έχω πάρει και καινούριο κινητό και έχει πολύ καλή ανάλυση. Θέλω να βάλω και κάποιες φωτογραφίες τα προϊόντα μου. Θα βάλω την κρεμούλα μου. Θα βάλω και την κρεμούλα μου στα πόδια, η οποία είναι το βούτυρο The Body Butter. Κυριολεκτικά είναι, κάτσε να κάνει zoom, είναι σαν βούτυρο, αλλά τύπου την απλώνεις. Θα κάνει zoom σε μένα, θέλω. Βλέπεις, λιώνει. Εντάξει, απλά. Πραγματικά ένα προϊόν το οποίο είναι full ενδοτικό. Δεν είναι η καθημερινή σου κρέμα σώματος, αλλά είναι η κρέμα σώματος η οποία είναι για να η άμεση δράση που έχεις όταν έχεις πολύ ξενοδέρμα, μετά από scrub, στα πόδια τώρα το καλοκαίρι που έρχεται, που χρειάζεσαι περισσότερη ανυδάτωση, όποια ξυρίζεται και στο ξύρισμα. Γενικά έχω δει πολύ καλή δουλειά. Έχει βούτυρο-καριτέ, argan oil και το πιο ωραίο από όλα, δεν μένει λιπαρότητα στα χέρια. Απορροφάται κατευθείαν. Τι να πω, αλήθεια. Θέλω να τη φτιάξω και με άλλα αρώματα. Θέλω να τη φτιάξω και χωρίς άρωμα. Αυτή η συγκεκριμένη σειρά που φτιάξω τώρα είναι με Orange Blossom. Και θέλω να φτιάξω και χωρίς άρωμα για να κάνω μασάζ στο πρόσωπο. Και μετά θα δοκιμάσω να κάνω με άλλους συνδυασμούς αρωμάτων. Λοιπόν, πάω να βάλω τη μάσκα, να βάλω την κρέμα στα πόδια και να κάνω ξαπλώσω. Είναι τόσο τζελοειδές. Ανυδατώσουμε λίγο και το ντεκολτέ και το λαιμό, γιατί χθες το πρωί μας έπιασε λίγο ήλιος και ψιλοκαήκαμε. Τα γυαλιά μου έψαχνα, τέλεια. Βασικά, λοιπόν, να σας δείξω τι τσάντα πήρα από το Αργυρόκαστρο. Τη μάζεψα να την αφήσω για 20 λεπτά και τώρα θα σας δείξω αυτό εδώ. Φρέσολα, δεν ξέρω πώς τονίζεται. Είναι ένα αλβανικό brand, φτιάχνει τσαντούλες χειροποίητα. Είναι μια κοπέλα,
νέας ηλικία, περίπου της ηλικία μου θα είναι. Την βρήκα και στο Instagram και έφτιαχνε κάτι τσαντούλες και εγώ τις πέτυχα σε 2 μαγαζάκια εκεί στο Πλακόστρο, στο Αργυρόκαστρο και μου τράβηξαν τα μάτια κατευθείαν και εννοείται πως πήγα και ρώτησα και τα είδα και διάλεξα αυτήν. How cute is this? Don't mind το house από πίσω, αλλά είναι τόσο cute. Κοιτάξτε εδώ. Την λάτρεψα πραγματικά. Ίσως τη βάλω το βράδυ, ίσως τη βάλω αύριο το πρωί. Ανυπομονώ. Είναι υπέροχη. Στο μέσα βέβαια θα ήθελα να έχει μια φόδρα έξτρα. Ίσως τι πάω να την φτιάξω λίγο, να της βάλω μια φόδρα βασικά, να τη φτιάξω τσάντα, μια χάνη τσάντα, για να έχει και μια εσωτερική φόδρα. Πώς το λένε, μετά να βγάλουμε βίντεο στα πατίνια. Ανεβήκαμε τα πατίνια μέχρι εδώ πάνω. Είναι πολύ όμορφα. Έχει αυτό το ποταμάκι, έχει πρασινάδα, βουνά και έχει πίσω κάποια μικρά δωματιάκια για να μείνει. Και 2 εστιατόρια έχω δει μέχρι τώρα.